Θέλουμε να ευχαριστήσουμε τους συντρόφους από το κομβόι αλληλεγγύης που για άλλη μια φορά ξεκίνησαν οδικά από τη Γαλλία και ήρθαν στην Ελλάδα για να ενισχύσουν ηθικά και υλικά εγχειρήματα αγώνα, ανάμεσα στα οποία και η κατάληψη του Κάπα Βόξ. Στα πρόσωπα αυτών των συντρόφων που από το υστέρημά τους τόσο έχουν προσφέρει χρόνια στο ελληνικό κίνημα, βλέπουμε τη γνήσια αναρχική διεθνιστική αλληλεγγύη. Τους αξίζει κάθε ευγνωμοσύνη και για τις πράξεις και για το παράδειγμά τους. Ευχαριστούμε επίσης τον Γιάννη Γιουλούντα και για τη δική του προσφορά σε αυτό το πλαίσιο, τόσο προς το Ρουβίκονα όσο και σε όλο τον αρχικό κίνημα και τους αγώνες στην Ελλάδα. Η νέα ταινία του Γιάννη Γιουλούντα «Δεν φοβόμαστε τα ερείπια» προβλήθηκε στο Κάπα Βόξ και σε άλλα σημεία στην Αθήνα και προτείνουμε σε όλους και όλες να την παρακολουθήσουν. To break out of these chains is already a big win. Αυτό που μας διδάσκει τους τρόπους είναι ο ίδιος ο αγώνας για την κοινωνική αλλαγή. Μέσα από αυτόν γινόμαστε ικανοί. Όταν σταματάει ο φόβος, ξεκινάει η ελευθερία. Και όταν ξεκινάει η ελευθερία, μέσω της δράσης, της δημιουργίας και της αλληλεγγύης, ξεκινάει η πραγματική ζωή. Έχουμε την εξής περίπτωση εδώ πέρα σε αυτή την παραλία. Έχουν εκμεταλλεύονται την παραλία με ομπρέλα και ξαπλώστρα. Σε αυτόν τον αγώνα χωράνε όλοι, όλοι όσοι αγωνίζονται για ελευθερία και ισότητα και όλοι μαζί θα φτιάξουμε το καινούργιο που χρειάζεται.